μου, σας χαιρετώ, σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου. Μιχάλη μου, σήμερα θα κάνω μία πανεύκολη μιλόπιτα και τα μωρά μπορούν να την κάνουν. Στο πι και φι γίνεται. Άρα είναι ευκαιρία όσες κοπέλες δεν ασχολούνται να αρχίσουν με να τη μιλόπιτα. με αυτήν τη συνταγή. Τη μιλόπιτα της Ελίζας. Είναι πανεύκολη στο πι και φι. Άμα δεν να μου έρθει ένας ξένος, είναι υλικά που έχουμε ως συνήθως σπίτι μας. Συνεχίζω με τα υλικά. Θέλω 3 αυγά σε θερμοκρασία δωματίου. 4 κουταλιές ζάχαρη την άσπρη, 80 γραμμάρια. 100 ml σπορέλαιο είναι μισό ποτήρι. 2 κουταλάκια baking powder είναι καλά γεμάτα, είναι 20 γραμμάρια. Για αρωματικό θέλω 1-2 κουταλιές κονιάκ, 1 βανίλια, ένα φακελάκι 5 γραμμάρια, 2 μήλα, θα χρησιμοποιήσω τον κίτρινο για μέσα στη ζύμη και το άλλο το κόκκινο μπορεί να κάνω τη διακόσμηση από πάνω, να το δείτε, και έξτρα μια κουταλιά ζάχαρη, να το δείτε και τούτη πώς θα την χρησιμοποιήσω. Επίσης θέλω πολύ λίγο αλεύρι, είναι 100 με 120 γραμμάρια περίπου. Αλεύρι ζαχαροπλαστικής. Που φουσκώνει μόνο του, είναι περίπου ένα ποτήρι. Και συνεχίζουμε με την εκτέλεση. Ο φούρνος μου είναι στους 180. Στον αέρα. Στον αέρα. Προθερμαίνεται γιατί έχω άλλο φαγητό μέσα. Αρχίζουμε, Μιχάλη μου. Έναν. Πάντα ελέγχουμε τα αυγά. Εγώ έχω το σύστημα. Θέλω να τα ελέγχω πριν τα βάλω. Μπήκαν λοιπόν τα 3 αυγά. Λοιπόν, τα φίλες μου. Στο χέρι που την κάνω εδώ. Μπορεί να κάνετε την διπλή δόση. Τώρα θα προσθέσω τη ζάχαρη. 4 κουταλιές, 80 γραμμάρια. Τι πούμε, γυμνάζουμε και λίγο τα χέρια μας. Και ο ήχος τούτος ακούει τον καλύτερα το φτύμος παρά του μίξερ. Είναι τόσο ενοχλητικός. Να το χτυπήσουμε όμως, να φραντέψει. Να λιώσει κάπως η ζαχαρίτσα μας. Μπορεί να το χτυπήσει και στο μίξερ, ναι. Και στο μίξερ του χεριού. Αλλά επειδή δεν παίρνει πολύ ώρα το χτύπημα, πάμε. Πάει το λαδάκι, φίλες μου, το 100 ml, μισό ποτήρι σπορέλαιο. Τι πούμε, να βάλω και τον baking powder, τα 2 κουταλάκια. Και το 5-6 λεπτά να κάτε μάλλον και θέλει πολύ. Συνολικά δηλαδή. Ναι. Πάει και βανίλια. Πάει και βανίλια. Να δούμε ένα άρωμα, διότι βάλαμε αυγό. Το κονιάκ. Μπαίνει το κονιάκ. 1-2 κουταλιές. Όχι, εδώ και τα αρωματικά να διώξουν τη μυρωδιά του αυγού. Ήδη θωρείς, βλέπεις έγινε γκρεμώδης. Να πάρει την υφή, Μιχάλη. Μάλιστα. Να φρίσει, ας πούμε. Πρώτα είναι και ο κόσμος μίξερ. Στο χέρι μου τα κάνουμε. Να φρατέψει βασικά. Τώρα καλή ώρα χρυσή. Τελειώσαμε από τούτα, φεύγουν συμπουδαμένα με μας δυσκολεύουν. Ένα πει το μήλο. Να με ρωτήσετε γιατί βάλεις το μήλο τον γκολ, το κίτρινο. Είναι πιο ωραίο για τις μιλόπιτες, νομίζω μέσα. Η υφή του που το τρως στέκει πιο ωραία και έτσι να χρησιμοποιήσω το μήλο τούτο. Αφαιράς τη φλούδα, φαντάζομαι. Ναι, αφαιρώ τη φλούδα. Δεν το καθάρισα από προηγουμένως, διότι οξυδώνεται επειδή ένα μήλο κοφκό το σε κυβάκια κατευθείαν και πάει μέσα στο μήλμα. Ναι, για να ξέρω ύστερα πόσο αλεύρι θα χρειαστεί. Ναι. Άρα όποια και όποιος ακολουθήσει βήμα-βήμα τις οδηγίες σου θα πετύχει, θα έχει μια ωραία μιλόπιτα. Θεωρούμε και την ομορφιά. Ό,τι τρώεις πρέπει να είναι και ωραίο, πρέπει να το απολαμβάνεις. Να περνά από όλες τις αισθήσεις. Εγώ έτσι δουλεύω και έτσι νιώθω και πάντα άμα είναι να μαϊρέψω δεν κάνω ένα φαΐ απλώς για να γεμώσει η κοιλιά μας. Θέλω να είναι ευχάριστο, διότι όπως λέει ο Μιχάλης... Να ξεκινήσει από το μάτι, από τη μυρωδιά και μετά να πάμε στη γεύση. Ναι, και αν το συνοδεύσεις και με κάτι ωραίο, ένα παγωτάκι, απογειώνεις τη. Έχω ωραία μιλόκρεμα, εξαιρετική ειλικρινά, έχω κι άλλη μιλόπιτα σε ταψί, έχω μιλόπιτα με ζύμη σφολιάτας, έχω κι άλλα μιλοπιτάκια γεμιστά που είναι σαν κουραπιές. Κοιτάξτε τα φίλες μου,
Άρα... Ψάξετε τα. Και τώρα γίνεται και τούτη η άλλη παραλλαγή. Άρα όσοι δεν κάνατε ακόμη εγγραφή, ένα κλικ στο εγγραφή, να γίνει η εγγραφή σας, η δωρεάν, και εξερευνήστε το κανάλι μας. Ναι. Ας την κάνουμε και καμιά ερωτευμένη. Ήδη έχουμε πάνω από 800 συνταγές. Πάνω από 800 και συνεχίζομαι με υγεία. Το Μιχάλη μου να κατεύχουμε. Μπήκαν τα μήλα, ναι. Το ένα. Τώρα το αλευράκι μου. Αφήνω το τελευταίο για... Υπάρχει περίπτωση να μην το πάρει όλο δηλαδή? Έτυχε που παίρνει 100. Γραμμάρια. Έτυχε που παίρνει 100. 100. Διότι εξαρτάται και από τα αυκά. Άρα τούτον πόσο είναι? Τούτον είναι 120. Είναι ένα ποτήρι. Των 200 ml όγκου. Ακριβώς. Όμως έχει μεγάλη σημασία το αλεύρι πώς θα μπει, αν μπει πιεστόν ή αφράτο. Ζυγίζομαι, αλλά ένα ποτήρι να το έχετε. Αν τα αυγά σας είναι μεγάλα, να πάρει το ποτήρι. Ναι, έχει σημασία και τα αυγά. Ακριβώς, γι' αυτό που λέω. Ή αν πέσει λίγο παραπάνω κονιάκ, λίγο παραπάνω ακριβώς. λάδι. Έτσι, ακριβώς. Παίζει ρόλο. Εγώ περίπου βάζω 100 γραμμάρια. Πιο κάτω από το ποτήρι. Εν τω μεταξύ, εγώ θα το βάλω σε χάρτινη φόρμα. Εσείς αν το βάλετε σε ταψί ή σε φόρμα που ανοίγει στο πλάι, πρέπει να το λαδώσετε, να το αλευρώσετε. Εμένα το χαρτί δεν χρειάζεται. Και μετά να το βάλετε για να μην σας κολλήσει. Άρα να ψεκάσουν σπρέι λαδιού. Αν δεν έχουν σπρέι... Ή να βρέξουν ένα χαρτί κουζίνας και να λείψουν το δοχείο με λάδι. Και να το αλευρώσουν. Αν το θέλει βάζω. Να το βάλω ρε. Ωραία, σήμερα έβαλες όλο το αλεύρι. Αν δούμε και στη μας χτών πολλά, μπορούμε να βάλουμε λίγο κονιάκ. Μια κουταλιά κονιάκ. Κονιάκ να το αραιώσουμε. Αλλά εγκαλεί, έτσι. Άρα έτσι πρέπει να γίνει. Ναι, έτσι. Για κέικ. Πάτε, πάμε. Φεύγουν τούτα. Εσύ τώρα θα το υψίσεις μέσα στην χάρτινη φόρμα. Ναι. Για που δεν θέλει λάδωμα. Δεν θέλει. Μπορείτε να τη βρείτε, έχει σε καταστήματα που πουλούν είδη κουζίνας μαγειρικής ζαχαροπλαστικής, αλλά και αλλού. Μπορεί να στρογγυλεί, έχει διάφορα σχήματα. Θα πάρει με την ησυχία σου όλο το μείγμα και να πάει στη φόρμα. Άρα το μείγμα πήγε στη φόρμα. Έτσι καλά. Με τα φίλες μου. Χρησιμοποιήσεις τώρα το κόκκινο μήλο. Το κόκκινο μήλο. Και το θέλεις κόκκινο γιατί δεν θα αφαιρέσεις τη φλούδα. Όχι. Γιατί αυτή θα δώσει ομορφιά. Λεπτές φετούλες. Θα μπει έτσι. Να φύγω και τη φλούδα του για να έχω το χρώμα. Έχεις τερωτές του ανεμόμυλου. Έφερε και το ανεμόμυλο του Δασιθίου. Ναι. Χαιρετήσουμε και τη φίλη μας την Κατερίνα από την Κρήτη. Έχουμε αρκετούς φίλους στην Κρήτη. Πάρα πολλούς. Ο Γιώργος είναι ο ζωγράφος. Το κτηνίατρο Ζαχάρης Σομαράν, με τον οποίο κάναμε τη λασιθιώτικη κολοκυθόπιτα. Είχαν ωραίες κολοκύθες εκεί στο Λασίθι. Και φυσικά δεν ξεχνάμε τον Ρέι, τον άντρα της Κατερίνας από την Αγγλία, που έγινε πιο κριτικός από τους κριτικούς. Άριστος οδηγός, μας πήρε σε πολλά μέρη, λάτρεψε την Κατερίνα, την Κρήτη και τη Ρακή. Λεπτομέρεια. Στο κέντρο. Στο κέντρο. Θέλουμε Να άλλο. πάει στο φούρνο τώρα. Θέλουμε άλλο, ξεκαλώνω. Μια χαρά είναι στο χώρο. Όχι, πρώτα θα της ρίξω και μια κουταλιά ζάχαρη. Τώρα μία κουταλιά ζάχαρη από πάνω. Ακριβώς. Μπαίνει και η κουταλιά ζάχαρης από πάνω. Και πάει στο φούρνο. Πάει στο φούρνο. Με τα γεμιστά κρεμμύδια. Γεμιστά κρεμμύδια φίλοι μας. Το ζάχαρη της ανέβαλες τι? Ναι. Πότε έβαλα. Σε 175-180. Έβαλες και τη ζάχαρη. Ναι. Ωραία. Πάει. Μια κουταλιά από πάνω. Στον αέρα, στη μεσαία σχάρα και παρακολουθούμε. Δεν αρκεί να ψηθεί. Γρήγορα ψήνεται και να παίξουμε και με το φούρνο μας, να δούμε και κοκκινήσει, να το χαμηλώσουμε, να το τσακάρουμε να είναι ψημένο με την οδοντογλυφίδα μας. Στο τέλος. Άρα βάζεις μια οδοντογλυφίδα και αν βγαίνει στεχνή σημαίνει ψήθηκε. Στα 10 λεπτά χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 170 από τους 180 και κάθε 5-10 λεπτά χαμηλώνει λίγο τη θερμοκρασία. Αλλά βλέπουμε και πράττουμε. Να πάρει το χρώμα της. Άρα εδώ στο τέλος είμαστε στους 150 βαθμούς Κελσίου.
Καλοκαιρινή. Άρα μετά από μισή ώρα θα την δούμε. Μιλόπιτα. Θα τη δούμε. Έχει περάσει μισή ώρα. Έλα φίλε, δεν την άνοιξα καθόλου που την ώρα που την έβαλα. Ναι. Στεγνή. Στεγνή. Στο κέντρο στεγνό. Πρέπει να βγαίνει στεγνό. Άρα έχει ψηθεί. Έτοιμη, φίλες και φίλοι μου. Η ωραία μας μιλόπιτα. Άρα να σβήσουμε το φούρνο. Ναι, ίσως να την βγάλω, ναι. Έβαλα τη σε το ταψί για να μπορεί να κάτσει στη σχάρα. Η πανέμορφη μιλόκρεμα μας. Μιλόπιτα μας. Μιλόπιτα, έχουμε μιλόκρεμα, εξαιρετική και μιλόκρεμα. Θα κάνουμε και πασαρέλα της, Έτοιμη η μιλόπιτά μας. Η όμορφη και εύκολη μιλόπιτά μας. Κάντε τη φίλες μου, απολαύστε την ειλικρινά τώρα το καλοκαιράκι με μια μπάλα παγωτού, είναι εξαιρετική. Θα βγάλεις τη φόρμα, να κόψεις τη φόρμα. Αυτό το λίγο. Έλα τι ωραίο, έλα. Ωραίο κομμάτι, ωραίο. Τώρα να κοπεί όμορφα, φωτογραφία. Έλα, ωραίο κομμάτι, έλα, ωραίο. Θέλω να βγάλεις φωτογραφία. Ναι. Κάτι ωραία, δεν τα μιλά μέσα. Έλα να την δοκιμάσω. Αφράτη φαίνεται. Φαίνεται αφράτη. Ναι, πάρα πολλά ωραία. Μια εξαιρετική μιλόπιτα φίλες μου από την Ελίζα με μια μπάλα παγωτού. Κάντε το, απολαύστε. Πανεύκολη και πεντανόστιμη. Φτιάξτε την κι εσείς φίλοι και φίλες. Δώστε like στο βίντεο. Κάντε και κλικ στο εγγραφή όσοι δεν το κάνατε ακόμη. Και να είστε όλοι καλά. Φίλες και φίλοι μας. Τι τυχερός που είμαι πράγματι. Να δέστε τι ωραία φράτη. Τούτα τα μικρά είναι τούτα που δίνουν τη διαφορά. Σε παγωτούι. Ό,τι πρέπει για τους καλοκαιρινούς μήνες, φίλοι μου. Ακόμα μια συνταγή από μένα με πολύ αγάπη για την οικογένειά μου και για όλους εσάς. Καλό καλοκαίρι φίλες μου, μπαίνει το καλοκαιράκι. Τι ωραίο κεραστικό. Ωραία, είναι πολλά ωραία. Να φτιάξετε αυτή την κρέμα και να την κεράσετε τώρα. Όχι κρέμα, κέικ. Κέικ, είναι σαν κρέμα. Πάλι το θεωρεί κρέμα. Εντάξει. Είναι τόσο αφράτη, τόσο ωραία. Συνδυάζεται πολύ ωραία με το παγωτό. Ωραία. Το μιλοσούλητο. Πήρε και λίγο από τη ζάχαρη που έβαλες από πάνω. Είναι πολλά ωραία. Πολλά ωραία. Και δεν είναι γλυκιά πολύ. Όχι. Τόσο όσο. Μιχάλης. Πράγματι τυχερός. Τυχερός. Άντε, φτιάξτε την κι εσείς, να είστε κι εσείς τυχεροί. Και απολαύστε τη. Και πανεύκολη, Μιχάλη. Δεν θέλουν να μπουν σε πολλές διαδικασίες, ούτε μίξερ, όλα στο χέρι. Ο Μιχάλης, παρόλο που έλεγε είμαι χορτάτος, μόλις φάγαμε μεσημεριανό. θα τη τσακίσει για αυτήν όπως βλέπω. Και αυτήν κι άλλη δόση πάει, αλλά... Το υπόλοιπο να μου τα φύγει σε μένα. Όχι, τούτε είναι το κομμάτι, δεν να το φάω, αλλά θα φάω άλλο. Δέστε. Κουκούλι, όπως λέμε. Κουκούλι, φίλε μου. Και ωραίο το gold μήλο που έβαλα, το κίτρινο μήλο, στέκει πιο καλά στις μιλόπιτες. Είναι όλα τόσο ωραία. Φίλες μου, θα τις φτιάξουμε δεν τις έχεις μάτια για την κάμερα. Πράγματι. Υγεία σας φίλοι και φίλες. Στο πικεφί παγώθηκε το κομμάτι. Και φίλες με έναν καλό γλυκό, έναν καλό φαγητό να αλλάξει τη διάθεση. Σίγουρα. Και η υγεία μας πρωτίστως οφείλεται στη διάθεσή μας. Καλή διάθεση πάει με καλή υγεία. Αυτό να το έχουμε υπόψη μας. Πολλά φραντιά. Και όλα ξεκινούν από τις σκέψεις. Κακές σκέψεις φέρνουν κακή διάθεση και η κακή διάθεση καταστρέφει την υγεία. Αφράτη, πολύ αφράτη. Και όχι πολύ γλυκιά. Νιώθεις το μήλο μέσα, είναι μιλόπιτα. Με 2 μήλα γίνεται τούτον το ωραίο γλυκό, φίλες μου. 2 μήλα. Έναν κίτρινο και έναν κοκκίνο. Πανεύκολα έχετε κάτι να κεράσετε, κάτι να απολαύσετε. Εγώ τέλειωσα το φαγητό και φούρνησα την ωραία μιλόπιτα. Και σε μισή ώρα είναι έτοιμη. Έτοιμη. Άμα είναι μπροστά σου όλα τα υλικά, στο πι και φι γίνεται. Είναι η μιλόπιτα του πι και φι. Του γρήγορου. Πι και φι. Δηλαδή τηλεφωνήσατε σου ότι θα έρθουν, αν έχεις κάτι άλλο να κεράσεις, το φτιάχνεις αμέσως αυτό. Ναι. Άντε φίλοι και φίλες. Στην επόμενη μας συνταγή. Καλό καλοκαίρι, μπαίνουμε στον Ιούνιο φίλες και φίλοι μου. Like και ένα κλικ στο εγγραφή και να είστε καλά.